Μίλα. Γεια σας. Γεια μας. Ναι, μίλα. Καλησπέρα. Είμαστε στο και είμαι πατριώτης. Είμαι μοντέλο από την επαρχία. Δεν είμαι φασίστας. Είσαι? Σοβαρά τα λέω. Εποφυρία μου το κρατάς πλάγια. Είμαι μοντέλο από την επαρχία, ήρθα από τη Χαλκίδα. Το 1999 έφυγα στην πρωτεύουσα της Πελοποννήσου και της Αχαΐας, στην Πάτρα, για να κάνω εγχώρια καριέρα στο modeling. Τελικά τα κατάφερα αυτό. Χάρη στη βοήθεια του Χάρη και του Χριστόφορου και της Ελευθερίας φυσικά, που είναι η manager μου. Μόνο στην Ισπανική φυσικά χερσόνησο. Ναι. Γιατί πέρα από την Ιβηρική χερσόνησο υπάρχει και η Ισπανική χερσόνησο. Ναι, για όσους δεν το ξέρατε, κυρίες και κύριοι. Ναι, για τους πιο low class που θα δουν το βίντεο. Εντάξει, συμμεριζόμαστε και τους ανθρώπους που δεν έχουν πολλές δυνατότητες, όπως είναι ο Στάβης, όπως ο Τάσος. Να δείξουμε και τον Γιώργο. Το Γιώργο να τον δείξουμε σίγουρα. Και τον Τάσο παρακαλώ και τον Βίκτορα τώρα και τον Έστορα. Γεια. Τι θα γίνει, Τάσο? Γεια σας, μαμά. Συνεχίζεις. Πες λίγο παραμόντο. Ξαναπες το. Θα το τραβήξουμε. Συγχαρητήρια Ελευθερία για το πτυχίο. Χρόνια πολλά για το πτυχίο. Πολλά. Θα πάμε ένα βιντεάκι το Περγαμόντο. Μήπως δεν μπορεί να πει τίποτα από τη Χιλόπιτα ο Γιωργάκης? Όχι ο Γιωργάκης, ήταν να πάρει την Εύα Θεοτοκάτος. Κάτσε εδώ. Από την Καστοριάννη την παίρνει εδώ πέρα και έβαγε Χιλόπιτα και είδαμε έναν άλλον που την πήγε και την πήγε στην τέρα να φάνε και είχε κάτι μούτρα μέχρι το πάτωμα. Αυτό ήταν που είχες να δηλώσεις. Αν αργήσω θα... Αυτό ήταν που είχες να δηλώσεις. Ναι, αυτό. Α, για τη Χιλόπιτα του της Εύας Θεοτοκάτος. Και όσες φορές την ρωτήσει η απάντηση μου ήταν όχι. Ποιος άλλος θα πει κάτι? Εσύ. Εγώ. Θα πω μπράβο στην Ελευθερία. Μπράβο στην Ελευθερία. Ότι θέλει να να της και που θα φύγει και εκεί που θα πάει να περάσει πολύ καλά και να γυρίσει με, πώς το λένε, το σορμπόν των Ισπανικών. Superior, μπράβο, αυτό. Θυμόμουν ήταν σου, με το superior να γυρίσει. Να φάει παέλια. Αυτά και όχι σαν εμένα. Και τι άλλο? Και τάπας. Και τάπας. Και σαγκρία και θερμίδα. Καλά τάπας, δεν υπάρχει. Μανικάρια θα τρώμε. Εξαιρετικό. Ωραία. Τάπας με Και Περγαμόντο. Περγαμόντο θα δούμε. Και είχα εδώ μία ταπέλα. Θα της μείνει τη σερβεθίλα εδώ πέρα. Έλα και τώρα να δούμε τον Τάσο. Να φεύγει. Τάσο! Πού σε Τάσο? Άντε, γεια σας. Φεύγει ο Τάσος. Γεια. Γεια σου, Βίκτορ. Ούγκο.